Σήμερα θα μιλήσουμε για βαβυλωνιακά μαθηματικά ή τα λεγόμενα μαθηματικά της Μεσοποταμίας. Ο στόχος αυτής της σειράς των μαθημάτων είναι τα ελληνικά μαθηματικά, τα οποία είναι ασυγκρίτως καλύτερα από τα βαβυλωνιακά και τα αιγυπτιακά που είδαμε, αλλά επειδή τα αιγυπτιακά και τα βαβυλωνιακά είναι προηγούμενα των ελληνικών, ας είναι στοιχειώδη, είναι σωστό να τα δούμε, γιατί θα δούμε κιόλας ότι έχουν ορισμένα ενδιαφέροντα και αξιόλογα πράγματα. Οι Αιγύπτιοι λιγότερο, αλλά τα βαβυλωνιακά μαθηματικά σε μερικά σημεία εντυπωσιάζουν, ιδίως επειδή είναι πάρα πολύ νωρίς. Βέβαια δεν έχουν αποδείξεις, δεν είναι τα μαθηματικά όπως τα καταλαβαίνουμε, αλλά αντιλαμβάνεται κανείς ότι γνώριζαν καλά μαθηματικά. Η Μεσοποταμία, δηλαδή ο πολιτισμός μεταξύ του Τίγρη και του Εφράτη, των δύο ποταμών, θεωρείται το λίκνο του πολιτισμού. Λαοί που ζούσαν εκεί ήταν οι Χαλδαίοι, οι Ασσύριοι, οι Ακάδιοι και γνώριμα σε εμάς στην ιστορία, διότι οι Μίδες ήρθαν στην Ελλάδα, έκαναν επίθεση στην Ελλάδα, αλλά έχουν και πολλές επαφές μεταξύ των δύο λαών, Βαβυλώνα, Σούσα κλπ. Είχαν φτάσει ταξιδευτές Έλληνες εκεί πέρα. Ε, ο πολιτισμός τους, υπάρχουν κατάλοιπα του πολιτισμού, η γλώσσα τους έχει χαθεί. Χρειάστηκε δηλαδή να κάνουμε αποκρυπτογράφηση της γλώσσας ώστε να τη διαβάσουμε. Δεν είναι όπως τα ελληνικά που υπήρχε μια συνεχής ροή. Τα ελληνικά που είχαν οι αρχαίοι Έλληνες φυσικά εξελίχθηκαν, αλλά δεν σταμάτησαν ποτέ. Έφτασαν σε εμάς, εμείς μιλάμε τη γλώσσα που ήξεραν οι πρόγονοί μας με λέξεις που χάθηκαν, με λέξεις που μπήκαν επίσης καινούριες, αλλά είναι η ίδια γλώσσα. Έχουν πολλές πρωτιές όμως οι Βαβυλώνοι, οι Μεσοποτάμιοι. Έχουν παραδείγματος χάριν ανακαλύψει τον τροχό και στα μαθηματικά και εκεί έχουν πολλές πρωτιές. Επίσης έχουν φτιάξει και τον αρχαιότερο σωζόμενο χάρτη. Είναι αυτός που δείχνω εδώ. Οι δύο γραμμές είναι ο Εφράτης ποταμός, εδώ είναι το όρος Αραράτ, είναι χάρτης της Οικουμένης, πρωτόγονος χάρτης της Οικουμένης. Αλλά κατέγραψαν, υπάρχει χάρτης για αυτούς. Η γραφή τους είναι η σφινοειδής γραφή. Λέγεται σφινοειδής γιατί την έγραφαν σε νοπόπυλο με ένα σαν καλάμι και ανάλογα αν το είχες κάθετα ή πλαγιαστό το καλάμι έκανε διαφορετικό σύμβολο. Δύο είναι τα κυριότερα σύμβολα, μια σφίνα όπως αυτή και μια πιο τριγωνική. Εδώ δεν φαίνεται πολύ καλά αλλά είναι πιο τριγωνική. Αυτά τα δύο συνδυάζονται να φτιάξουν τα γράμματά τους. Μία από τις πρωτείες που ανέφερα είναι ότι και στην φιλολογία έχουν μερικά από τα παλαιότερα σωζόμενα επικά ποίηματα. Το πιο γνωστό είναι το έπος του Γκιλγκαμές, 1800 π.Χ. Αυτή είναι μία από τις πινακίδες, είναι μεγάλο το έπος, είναι και αρκετές οι πινακίδες, είναι μία από τις πινακίδες η οποία περιγράφει τις περιπέτειες του Γκιλγκαμές. Μέσα στα άλλα έχει και την γνωστό από την Παλαιά Διαθήκη τον κατακλυσμό. Η ιστορία του κατακλυσμού υπάρχει και στο έπος του Γκιλγκαμές και ενδεχομένως από εκεί να επηρεάστηκε η Παλαιά Διαθήκη. Πάντως έχουμε ένα έπος 1800 π.Χ. πολύ νωρίτερα ας πούμε από το παλαιότερο ελληνικό που είναι ο Όμηρος. Η γραφή τους, οι αριθμοί τους που μας ενδιαφέρουν, βέβαια και τα γράμματα μας ενδιαφέρουν γιατί πρέπει να διαβάσουμε τα κείμενα απογραφημένοι όπως είπα, η γραφή τους, οι αριθμοί τους έχουν το εξής ενδιαφέρον σύστημα. Είναι με βάση το 60 και χρησιμοποιούν δύο σύμβολα. Η όρθια σφήνα που είναι το 1 και από εκεί το 2, το 3 με επανάληψή του και το 10. Αλλά είναι βάση το 60, θα δούμε τις λεπτομέρειες, θα αφιερώσω λίγο χρόνο γιατί έχει κάποιες ατέλειες το σύστημα και πρέπει κανείς να το συνηθίσει αν θέλει να διαβάσει βαβυλωνιακές πινακίδες, μαθηματικές πινακίδες, διότι έχουν πολλά νούμερα. Εντάξει. Πάντως με λίγα λόγια από τώρα θα δούμε τις λεπτομέρειες. Το σύστημα είναι εξικονταδικό, ακριβέστερα είναι ελλειπές εξικονταδικό και δεν έχει μηδέν.
Δηλαδή, εκεί που σήμερα εμείς χρησιμοποιούμε το 0, το οποίο ήρθε πολύ μετά, και οι αρχαίοι Έλληνες δεν χρησιμοποιούσαν σύμβολο για το 0, μόνο μερικές φορές στον Πτολεμαίο, στην αστρονομία του Πτολεμαίου είναι ως κενό, ως μη ύπαρξη, αλλά 0 ακριβώς ως θεσιακό δεν είχαν. Λοιπόν, λείπει και στους Βαβυλωνίους το 0, το οποίο δυσκολεύει την ανάγνωση των αριθμών. Όπου υπάρχει 0 αφήναν κενό ή ακόμα χειρότερα δεν αφήναν κενό, κολούσαν οι αριθμοί, ο αριστερά και ο δεξιά αριθμός, και πρέπει από τα συμφραζόμενα να καταλάβεις τι εννοεί. Ένας έμπειρος όμως εύκολα θα το διαπιστώσει, όμως δυσκολεύει. Το σύστημα είναι ως εξής. Είναι οι αριθμοί από το 1 μέχρι το 9 είναι οι γραμμίτσες, όσες χρειάζεται. Το ίδιο από το 10 μέχρι το 60, μία σφήνα, μέχρι το 50, μία σφήνα, δύο σφήνες κλπ. Μέχρι το 50. Το 60 δεν είναι 6 σφήνες, ξαναρχίζει με μία σφήνα, επειδή είπαμε είναι εξικονταδικό, ξαναχρησιμοποιεί το ίδιο σύμβολο που είναι με το 1, αλλά σαν να λέμε μια θέση πιο δίπλα. Έτσι, αν θέλουμε να γράψουμε τον αριθμό, εδώ έχω βάλει το παράδειγμα του 54, θα πάρουμε του 50 και το 4. Για πιο μεγάλους αριθμούς, εκεί αρχίζουν οι δυσκολίες. Πάντως, αυτή είναι η βάση των αριθμών με τους οποίους γράφουν όλους τους άλλους. Ακριβώς επειδή δεν υπάρχει 0 και ούτε υποδιαστολή ούτε τίποτα αντίστοιχο να μας λέει τη θέση ενός αριθμού, δεν είναι θεσιακό είπαμε, όταν δεις έναν αριθμό ο οποίος είναι, εδώ είναι ένας τυπικός αριθμός, εντάξει, πρέπει πρώτα απ' όλα να γράψω ψηφία μέχρι το 59. Εντάξει, οπότε γράφω ένα τυπικό παράδειγμα. Εντάξει, εμείς έχουμε, επειδή έχουμε δεκαδικό, έχουμε μέχρι το 9 αυτή, μέχρι το 59, αλλά ήταν οι συνδυασμοί, τα είδαμε πώς είναι. Έχουμε λοιπόν ένα αριθμό, αυτός εδώ, ο οποίος μπορεί να σημαίνει διάφορα πράγματα. Εδώ είναι η γραφή του Βαβυλωνιακή, βλέπετε ούτε κενά ούτε τίποτα. Σημαίνει 30 μονάδες, 52 εξικοντάδες και 1,60 στο τετράγωνο. Αλλά όχι μόνο. Εάν τα πάρεις, αν υπήρχε υποδιαστολή, μια θέση πιο εκεί, θα μπορούσε να σήμαινε 30 φορές το 60, 52 φορές το 60 τετράγωνο, μία φορά το 63 της. Αν πηγαίναμε πιο δεξιά, θα ήταν κλάσματα. Δηλαδή θα μπορούσε να ήταν όλο αυτό κλάσμα. Εδώ, παραδείγματος χάρη, να έχω έναν πίνακα με τις διάφορες ερμηνείες που μπορεί να έχει αυτός ο αριθμός. Αυτός που γράφεται νάτος ή 1,52,30 αν το γράψουμε με δικά μας σύμβολα. Είπα 30 μονάδες, 52 εξικοντάδες, 1/60 στο τετράγωνο, ή κλάσμα το 30, 30 δια 60 λοιπόν, 52 μονάδες, μία εξικοντάδα, ή ακόμα πιο μικρό κλάσμα, να πάμε δεύτερο εξικονταδικό ψηφίο, όπως λέμε δεύτερο δεκαδικό, ας το πούμε, το αντίστοιχο. Οπότε είναι 30 προς 60 στο τετράγωνο, 52 προς 60 και μονάδα. Οπότε όλοι αυτοί οι αριθμοί είναι κατάλληλη ανάγνωση του αριθμού αυτού εδώ. Από τα συμφραζόμενα θα το καταλάβουμε. Στις σύγχρονες εκδόσεις, για να μην μπερδευόμαστε εμείς ως αναγνώστες, συνηθίζουν να γράφουν τον αριθμό πρώτα απ' όλα να χωρίζουν με σεμικόλον, με τούτο το σύμβολο του λατινικού αλφαβήτου, τους αριθμούς, ή να βάζουν κάθετες γραμμές, ώστε να βλέπουμε, για να καταλάβουμε πρώτα απ' όλα αν ο αριθμός ο 52 είναι δίπλα στον 30 ή μπορεί να είναι και μερικά κενά. Μπορεί να υπάρχουν εκεί που θα υπήρχε 0 αν υπήρχε το 0 στα σύμβολά τους. Εντάξει, και θα το εφαρμόσω. Θα γράφω τους αριθμούς έτσι για διευκόλυνσή μας. Και μάλιστα και πολύ συχνά θα αφήνω το εξικονταδικό σύστημα να το γράψω στο δικό μας το δεκαδικό σύστημα για να μας είναι πιο γνώριμοι, επειδή μας είναι πιο γνώριμοι οι αριθμοί, και θα κρατήσω τα μαθηματικά. Δεν θα παραβιάσω τα μαθηματικά τους δηλαδή, αν και θα τα γράφω με σύγχρονα σύμβολα, ακόμα και τα αλγευρικά τους θέματα θα τα γράφω με σύγχρονα σύμβολα, απλώς για να είναι πιο προσιτά σε εμάς. Αλλά το τι κάνει δεν το αλλάζω. Λοιπόν, μία ενδιαφέρουσα πινακίδα, εδώ είναι μεταγραφή της και δεν είναι πλήρης, έχει κενά, δεν υπάρχει λόγος να γράψουμε όλα τα νούμερα, είναι αυτή εδώ, η οποία δείχνει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι ένας πίνακας τετραγώνων. Μάλιστα οι αρχαίοι Βαβυλώνιοι είχαν και πολλά
πολλούς πίνακες αριθμών. Ήταν πολλαπλάσια, υποπολαπλάσια, τετράγωνα αριθμών και ούτω καθεξής. Πάμπολες τέτοιες πινακίδες, να μία τέτοια. Έχει αριθμούς, αυτή είναι η αριθμή, η στήλη που μας ενδιαφέρει είναι οι αριθμοί και εδώ είναι τα τετράγωνά τους, γραμμένα στο δικό του σύστημα. Θα τα αναγνώσουμε. Να πω μονάχα ότι το εξικονταδικό σύστημα που είχαν οι Βαβυλώνιοι έχουμε κατάλοιπά του σήμερα. Εάν χωρίζουμε το λεπτό σε 60, συγγνώμη, τη μοίρα σε 60 λεπτά και το λεπτό σε 60 δευτερόλεπτα, είναι κατάλοιπο βαβυλωνιακό. Μάλιστα και οι αρχαίοι Έλληνες που χρησιμοποιούσαν και αυτοί επιρροές από τα βαβυλωνιακά λένε ρητά, ο ύπαρχος αναφέρει ρητά ότι η βάση 60 έχει έρθει από τους Βαβυλώνιους και το υιοθέτησαν και οι Έλληνες. Αυτή λοιπόν η στήλη έχει. Το διαβάζουμε, εδώ έχω γράψει με τα δικά μας σύμβολα, 49, 50, 51 και ούτω καθεξής. Φτάνουμε 50-59, θα περίμενε κανείς, φτάνουμε λοιπόν στο 58, στο 59, μετά τι πρέπει να δούμε. Επειδή τώρα είμαστε σε μια εξικοντάδα, το σύμβολο που έρχεται, ο 60 που θα έρθει, δεν θα γράψουμε ξέρω εγώ 6 δεκάδες, είναι μία θέση πιο εκεί. Και μετά το 59 έρχεται αυτό όπως είπα στην αρχή, το 60. Λέει λοιπόν εδώ, αυτόν ο αριθμός, τα λόγια που δεν διαβάζουμε εδώ, λέει, είναι το τετράγωνο του, ισούται με το τετράγωνο του. Έχουμε λοιπόν του 49, το τετράγωνο είναι αυτός εδώ ο αριθμός. Εάν τον διαβάσουμε με βαβυλωνιακά, εννοεί 41 επί 60. Θα μπορούσε να σημαίνει 40 επί 60 ή 40 επί 60 στο τετράγωνο, αλλά εμείς από τα συμφραζόμενα, εδώ επειδή βλέπουμε και το δεξιό μέλος το 49, αντιλαμβανόμαστε. Αυτός ο αριθμός λοιπόν είναι ο 41 επί 60. Πόσο κάνει? 2.401. Πράγματι, άμα πάρουμε το 49 στο τετράγωνο, θα βρούμε 2.401. Μετά, του 50. Του 50 το τετράγωνο είναι 2.500. Για αυτούς το 2.500 είναι όπως το γράφω, 41, να το, 41 επί 60 συν 40. Εντάξει, κάνει 2.500 που είναι του 51 τετράγωνο. Του 50 τετράγωνο. Το ίδιο το 51 τετράγωνο, δεν χρειάζεται να τα δούμε. Και μετά όταν φτάσουμε στο 60, που είπαμε βάζει μία σφήνα τέτοια, το τετράγωνο του τι είναι? Το τετράγωνο του 60 είναι 60 τετράγωνο. Πάλι μία σφήνα, αλλά μία θέση δίπλα. Οπότε βλέπετε το 1, το 60, το 60 τετράγωνο, όλα με το ίδιο σύμβολο. Εντάξει. Οπότε δύσκολο στην ανάγνωσή του, ή μάλλον πρέπει να εξοικειωθεί κανείς, δεν είναι τόσο δύσκολο, αλλά πρέπει να εξοικειωθεί κανείς για να μπορεί να διαβάζει τα νούμερα και πρέπει να τα εξηγήσει. Σώζονται αρκετές πύληνες πινακίδες. Έχω αυτήν εδώ γιατί δείχνει το μέγεθό τους. Οι πιο πολλές πινακίδες είναι τις κρατάς στην παλάμη του χεριού σου. Αυτή είναι μια τοπογραφική πινακίδα, έχει πάνω είναι γεμάτο με αριθμούς, έχει εμβαδά και μερικά διαγώνια μήκη. Διαγώνια μήκη παραπέμπουν σε Πυθαγόρια θεώρημα, θα συζητήσουμε εκεί. Αυτή λοιπόν για το μέγεθός της το βάζω, είναι σήμερα στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Κωνσταντινούπολης, μάλιστα υπήρχε εκεί ξεχασμένη, δεν είχε παρατηρήσει κανείς τη σημασία της. Ωραία. Εμβαδά έχει σχημάτο, παραλληλογράμμα. Να όμως μια σημαντική μαθηματική πινακίδα. Είναι η περίφημη YBC 7289. Τα αρχικά είναι Yale Babylonian Collection, βρίσκεται σήμερα στο Πανεπιστήμιο του Yale, μάλιστα στην προθήκη της βιβλιοθήκης μπορεί να τη δει κανείς αυτή την πινακίδα. Είναι μικρή, λίγο πιο μικρή από την προηγούμενη, την κρατά στο χέρι και έχει πάνω της 3 αριθμούς. 1, 2, 3. Η ερμηνεία δεν λέει λόγια, δεν μας λέει η ίδια η πινακίδα τι θέλει να πει, αλλά νομίζω όλοι συμφωνούμε ποια είναι η ερμηνεία της. Εδώ δίπλα έχω γράψει τα νούμερα αυτά στο δεκαδικό σύστημα για να μας είναι πιο γνώριμα, για να μπορούμε να τα βλέπουμε εμείς για να τα αναγνωρίσουμε. Είναι λοιπόν ο αριθμός 30, εδώ ο αριθμός 1414 που κάθε μαθηματικός θα το γνωρίσει ως τετραγωνική ρίζα του 2 και υπάρχει ένας
το 42 κάτι. Η πρώτη παρατήρηση είναι ότι το 42 κόμμα κάτι ό,τι έχει είναι το γινόμενο του 30 και της ρίζας 2. Το γινόμενο αυτών των δύο αριθμών. Οπότε η ερμηνεία απλή και σίγουρα αυτή είναι, μας λέει ότι σε ένα τετράγωνο πλευράς 30 πόσοι είναι οι διαγώνιος. Είναι το 30, θα το πολλαπλασιάσεις με τη ρίζα 2 όσο βρεις. Αυτό είναι το μήκος της διαγωνίου. Προσοχή όμως, για να κάνω και μια σύγκριση με τα ελληνικά μαθηματικά. Το ρίζα 2 δεν είναι όσο γράφω εκεί, αυτό είναι μια προσέγγιση. Δεν φαίνεται να γνωρίζουν και σίγουρα δεν γνωρίζουν οι Βαβυλώνοι ότι είναι άρρητος αριθμός, ότι δεν τελειώνει, δηλαδή ακόμα και στο εξικονταδικό σύστημα αν τον γράψεις δεν τελειώνει ο αριθμός. Αυτό ήρθε με τους Έλληνες, εκεί είναι η μεγάλη πρόοδος των αρχαίων Ελλήνων. Αναρωτήθηκαν και αυτοί πώς είναι η διαγώνιος του τετραγώνου και εκεί ανακάλυψαν ότι δεν είναι κανένας από τους γνωστούς μέχρι τότε αριθμούς, τα κλάσματα δηλαδή, γι' αυτό και τον ονόμασαν άρρητο, δηλαδή αριθμό που δεν μπορώ να σου τον εκφράσω με εκείνα που ήξερα μέχρι τότε. Και έκαναν τη θεωρία αναλλαγιών, σπουδαία μαθηματικά, για να παρακάμψουν αυτή τη δυσκολία. Για να την ξαναδούμε λίγο πιο προσεκτικά. Εάν κοιτάξουμε αυτόν τον μεσαίο αριθμό, τον ρίζα 2, και τον ερμηνεύσουμε, πρέπει να βάλουμε, είπαμε, τα εξικονταδικά ψηφία στη σωστή θέση. Τούτος εδώ είναι, βλέπουμε το 1 εδώ, το έχω γράψει εδώ, μετά υπάρχει ένα 24 εδώ, είναι 24 προς 60, υπάρχει ένα 51 εδώ και αυτό είναι 10, οπότε αυτός ο αριθμός είναι στο εξικονταδικό σύστημα γραφής τούτο το κλάσμα. Εντάξει. Δηλαδή, και με δεκαδικά ψηφία είναι πολλά, γιατί πάμε μέχρι το 60 ή στην τρίτη. Εντάξει, πω αν κάνω τις πράξεις, να το κλάσμα, αλλά εδώ και η γραφή του στο δεκαδικό σύστημα. Προσέγγιση του ρίζα 2, μόνο που έχει επανάληψη του ψηφίου, επειδή εδώ είναι κλάσμα, το σωστό δεν είναι ότι δεν είναι κλάσμα ο αριθμός, αλλά αυτή είναι η προσέγγιση που έχει της ρίζας 2. Πώς την σκέφτηκε? Δεν μας λέει η πινακίδα, αλλά εμείς από τα συμφραζόμενα, από τα άλλα κείμενα, από εμφανίσεις παρόμοιων καταστάσεων σε 1002 σημεία, γιατί τετραγωνικές ρίζες παίρνει σε πολλά σημεία ο αρχαίος Βαβυλώνιος μαθηματικός, κάνει το εξής. Θα την πω τη μέθοδο με σύγχρονα σύμβολα. Ξαναλέω, σύμβολα στα βαβυλωνιακά μαθηματικά δεν υπάρχουν. Όλα είναι με λόγια, τα εκφράζουμε λόγια, δεν έχουν τύπους. Αλλά το γράφω με σύγχρονα σύμβολα για να ακολουθήσουμε εμείς πιο εύκολα αυτό που κάνει. Η μέθοδος λοιπόν για να βρει τετραγωνική ρίζα ενός αριθμού, ας τον πω τετραγωνική ρίζα του β συγκεκριμένος αριθμός, πριν είχαμε το 2, λέει το εξής. Κοιτάω μία προσέγγιση της ρίζας β. Παραδείγματος του ρίζα 2, μία προσέγγιση είναι ο 1. Εντάξει, προσέγγιση. Και εφαρμόζω αυτόν τον τύπο. Το 1 δεύτερον του α της προσέγγισής μου συν β δια α. Και λέει, ισχυριζόμαστε ότι αυτή είναι μια καλύτερη προσέγγιση. Δεν υπάρχει απόδειξη στα αρχαία βαβυλωνιακά, ούτε καν σαφής διατύπωση του τύπου, αλλά είναι ένας τύπος ο οποίος υπάρχει και στα αρχαία ελληνικά μαθηματικά, τον χρησιμοποιεί ο Ήρων ο Αλεξανδρεύς, και η ερμηνεία του, δηλαδή τι μπορεί να σκέφτηκε ο αρχαίος Βαβυλώνιος, είναι το εξής. Εάν παρατηρώ ότι το γινόμενο αυτών των δύο αριθμών είναι β. Εάν ο α είναι προσέγγιση προς τα κάτω, το β προς α είναι μία προσέγγιση προς τα πάνω. Εφόσον το γινόμενο των δύο κάνει β και ο ένας είναι πιο μικρός, ο άλλος είναι πιο μεγάλος από το β. Οπότε έχω ένα πιο μικρό και ένα πιο μεγάλο, οπότε λες ας πάρω το μέσο όρο τους, θα είμαι σε κάτι καλύτερο. Και ακολουθούν αυτή τη διαδικασία. Αυτό που μόλις είπα είναι μια ερμηνεία, μια πιθανή ερμηνεία πώς μπορεί να σκέφτηκαν, γιατί απόδειξη δεν έχω. Για παράδειγμα, εάν πάρω για το α ίσον 1, πρώτη προσέγγιση ρίζας 2, θα μου βγάλει το 1,5. Καλύτερη προσέγγιση, το ρίζα 2 είναι 1,414, τώρα βρήκα 1,5. Εάν επαναλάβω τη διαδικασία, δηλαδή αναδρομικά με το 3 δεύτερα, θα βγάλω μια ακόμη καλύτερη προσέγγιση, 1 και 5 δωδέκατα. Εάν το ξανακάνω με το 1 και 5 δωδέκατα, ο του θαύματος μου δίνει την τιμή της ρίζας 2 που είδαμε στην YBC
την πινακίδα στο Yale. Εντάξει. Αυτή είναι η προσέγγιση. Δεν μπορεί να είναι συμπτωματικό. Δηλαδή κάτι έκανε για να υπολογίσει τη ρίζα, κάτι έκανε. Και θα μπορούσε να ήταν αυτό, διότι ακολουθεί αυτή τη διαδικασία και σε πολλά άλλα μέρη. Δηλαδή τι πιο απλό από αυτό. Εντάξει. Πάντως είναι ενδιαφέρον ότι μας δίνει εκείνη την πολύ καλή προσέγγιση. Έχει κάνει 3 φορές το βήμα ετούτης της μεθόδου. Μαθηματικές πινακίδες. Κάμποσες. Δυστυχώς με τον πόλεμο στο Ιράκ μερικές καταστραφήκανε, αλλά σώζονται. Πολλές έχουν φτάσει στις δυτικές βιβλιοθήκες και στα δυτικά μουσεία. Άλλα βρίσκονται στα δικά τους μουσεία, τα αρχαιολογικά, ιδίως στη Βαγδάτη. Εντάξει, η Μεσοποταμία σήμερα είναι κυρίως το Ιράκ. Εντάξει. Αυτή λοιπόν είναι μια βαβυλωνιακή μαθηματική πινακίδα και περιέχει επίλυση δευτεροβάθμιας εξίσωσης. Θα δούμε πώς λύνουν την εξίσωση. Νομίζω ότι είναι εντυπωσιακό και μάλιστα μία από τις μεθόδους που έχουν είναι καλύτερη από αυτές που χρησιμοποιούμε. Θα μπορούσε να διδάσκεται στο σχολείο, αλλά ας τη δούμε. Μέσα εδώ, επαναλαμβάνω, δεν υπάρχουν τύποι. Όμως ο Βαβυλώνιος έχει στο νου του έναν τύπο και ακολουθεί τη διαδικασία. Θα το δούμε με παράδειγμα. Είναι από μια άλλη πινακίδα που λύνει δευτεροβάθμια και άλλες εξισώσεις. Τη δείχνω αυτή την εικόνα γιατί στα σύγχρονα βιβλία, όταν βλέπουμε εικόνες από βαβυλωνιακές πινακίδες, αν θες να τη διαβάσεις πρέπει κάποιος να την αποκρυπτογραφήσει, να τη βλέπουμε. Και τυπογραφικά αυτό είναι ένα τυπικό παράδειγμα μιας πινακίδας, την οποία θα βλέπαμε εμείς από πυλό άμα σε βάζει φωτογραφία, αλλά δεν θα μπορούσαμε να τη διαβάσουμε καλά ως αναγνώστης του βιβλίου. Οπότε ο συγγραφέας, ο εκάστοτε συγγραφέας το βάζει σε αυτή τη μορφή και έχει κάνει τον κόπο και έχει βάλει εδώ είναι όλα αυτά, εδώ είναι αριθμοί. Εντάξει, και επίσης βάζουν στίχους όπως κάνουμε στα ποίηματα για να μπορούμε να συνεννοηθούμε. Εκεί λοιπόν έχει επίλυση εξισώσεων χωρίς τύπους, με συνταγές, δεν ερμηνεύει τίποτα, λέει κάνε και μάλιστα ούτε καν σου εξηγεί σωστά όταν λέει πολλαπλές αυτόν τον αριθμό επί εκείνον να σου πει ποιος είναι αυτός ο αριθμός που βρήκε. Εντάξει, σου λέει πολλαπλασίαση. Κάνε το τάδε βήμα. Εντάξει, εσύ πρέπει από τα συμφραζόμενα να καταλάβεις τώρα. Επίτηδες δεν σου λέει. Προφορικά μπορεί να σου έχει πει πώς γίνεται ενδεχομένως. Εντάξει, ας δούμε ένα παράδειγμα. Σε μια βαβυλωνιακή πινακίδα υπάρχει εξής εξίσωση. Χ τετράγωνο, να βρω τον άγνωστο χ, αυτό είναι η σύγχρονη ορολογία. Εντάξει, αυτός τα λέει με πλευρές, με μήκη, με εμβαδά κλπ. Το μεταφράζω έτσι για να καταλαβαίνουμε εμείς. Να βρω έναν αριθμό χ που αν το πολλαπλασιάσει αυτό του δίνει τον αρχικό αριθμό συν, εδώ το έχω γράψει στα βαβυλωνιακά. 14 επί 60 συν 30. Η συνταγή του είναι πάρε το μισό του 1. Γιατί το μισό του 1 δεν μου λέει και μάλιστα ποιο 1 βλέπει εδώ πέρα για να πάρει το μισό του. Θα δούμε. Μας κάνει τόσο. Εντάξει, αυτό είναι 30 δια 60. Κάνει εν δεύτερον. Εντάξει, εν δεύτερον έχει γράψει εκεί πέρα. Έχω βάλει και 0 που δεν είχαν αυτοί, αλλά αυτός μας λέει κάνει 30. Αυτό μας λέει. Δηλαδή το έχει με σύμβολα τις 3 σφήνες έτσι. Πολλαπλασίασε το 0,30 με τον εαυτό του που μας κάνει τόσο. Για να το ελέγξουμε, το 0,30 είναι εν δεύτερον επί εν δεύτερον κάνει εν τέταρτον, να το. 15 δια 60, σωστά μας το λέει. Και λέει πρόσθεσε αυτό στο 14,30, έχω βάλει αυτό είναι σε λάθος θέση, λέει 14 σεμικόλον 30, τυπογραφικό λάθος. Και θα βρεις τόσο. Βρίσκει. Βλέπετε τώρα ότι έχει προσθέσει και τα κλάσματα σωστά, το έχει πάει μια θέση πιο δίπλα. Θα βρεις τόσο. Αυτό είναι το τετράγωνο του τάδε αριθμού. Μας λέει αυτού το τετράγωνο είναι τόσο. Πρόσθεσε τώρα το 0,30 στο 29,30, η απάντηση είναι 30, δηλαδή η πλευρά. Εντάξει. Μας έλυσε τη δευτεροβάθμια, δεν μας εξήγησε τίποτα. Εάν εμείς κοιτάξουμε τον τύπο που ξέρουμε για τη δευτεροβάθμια αυτή την έχει γραμμένη έτσι,
να κάνω παρένθεση, αποφεύγει να βάζει αρνητικούς αριθμούς, οπότε όταν έχουμε κάτι στο οποίο παίρνει διαφορά, συνήθως το πάει στο άλλο μέλος με συν. Εντάξει, είναι μια πρακτική μάλιστα που κράτησε μέχρι το Μεσαίωνα και στη Δύση. Το 1 που έχει πάρει εδώ πρέπει να το ερμηνεύσουμε ως ο συντελεστής του 1 εδώ. Εντάξει, οπότε είναι το π, το π σε τούτο εδώ. Μας είπε λοιπόν πάρε το μισό του 1. Εμείς θα πούμε π δεύτερα. Γιατί θα πούμε π δεύτερα? Γιατί ξέρουμε τον τύπο. Πάρε π δεύτερα και μετά λέει πάρε το τετράγωνο, αυτό που βρήκες είναι τούτο εδώ στο τετράγωνο, που κάνει τόσο, πρόσθεσε το 1430, το πρόσθεσα, κάνει τόσο, αυτό είναι το τετράγωνο, δηλαδή παίρνω τετραγωνική ρίζα αυτού του αριθμού. Εντάξει, και αυτό το προσθέτουμε στο προηγούμενο και είναι η λύση. Τούτο πρέπει να φύγει. Εντάξει, το βάλα δεξιά. Εντάξει, ξέχασα να το σβήσω από αριστερά γιατί δεξιά το έχουν οι Βαβυλώνοι. Εντάξει, εγώ το έγραψα αριστερά εδώ. Πιο συχνά γράφουμε τον τύπο έτσι. Δηλαδή, αυτό που κάνει ο Βαβυλώνιος, η ερμηνεία του, που δεν αμφισβητεί κανείς ότι είναι σωστή γιατί είναι και ο σωστός τύπος, εντάξει, είναι κάνει αυτά τα βήματα χωρίς να μας πει ούτε πώς σκέφτηκε, ούτε ποιος ακριβώς είναι ο κάθε αριθμός εδώ πέρα. Εντάξει, απλώς κάνει τα βήματα. Εντάξει. Βλέπουμε πολλές δευτεροβάθμιες εξισώσεις στα αρχαία βαβυλωνιακά μαθηματικά, οπότε είναι, ξέρουν να λύνουν εξισώσεις. Εντάξει. Έχει κι άλλον έναν τρόπο. Πριν, που είπε ότι είναι πολύ ωραίος και θα έπρεπε να διδάσκεται στα σχολεία. Πριν φτάσουμε σε αυτόν, ας δούμε ένα ενδιάμεσο βήμα που θα χρειαστεί σε αυτόν τον τρόπο. Και είναι δύο προβλήματα που είναι αληθινά από βαβυλωνικές πινακίδες. Το πρώτο λέει να βρεθούν δύο αριθμοί με άθροισμα 14 και γινόμενο 45, δηλαδή ξέρουμε το άθροισμα και το γινόμενο δύο αριθμών, που εμείς ξέρουμε τα κάνουμε με δευτεροβάθμια εξίσωση, και το από κάτω το επόμενο πρόβλημα είναι το ίδιο, μόνο που έχει διαφορά τόσο αντί για άθροισμα και επίσης ένα γινόμενο. Το κάνει και αυτό είναι χαριτωμένο. Λέει, πάλι με σύγχρονα σύμβολα. Εάν έχουν άθροισμα 14 οι αριθμοί, θα πει ότι είναι 7 συν πλην κάτι οι δύο αριθμοί, το μισό του 14. Οπότε βαφτίζει τον έναν 7 συν α και αυτόματα ο άλλος είναι 7 πλην α. Έχει εξασφαλίσει δηλαδή ότι το άθροισμά τους είναι 14, εξασφαλισμένο. Το α ψάχνεις. Και μετά το γινόμενο κάνει 45, έχω λοιπόν αυτό το γινόμενο κάνει 45 και ποιο είναι το μαγικό και το καλό? Αυτό είναι διαφορά τετραγώνων, δηλαδή θα βρούμε έναν τύπο ο οποίος έχει με ένα α τετράγωνο αλλά δεν έχει α, δεν έχει τον γραμμικό όρο. Εμείς όταν λύνουμε δευτεροβάθμιες έχεις και τον όρο, όπως ήταν στο προηγούμενο παράδειγμα, του χ. Εδώ έχει εξαφανιστεί με αυτό το τέχνασμα. Οπότε βρίσκεις εύκολα α τετράγωνο ίσον 4, δεν υπάρχει χ, μόνο τετράγωνο, οπότε ο α είναι 2 και έτσι οι αριθμοί μας είναι ο 7 και α, 7 και 2 και ο 7 πλην 2. Εάν κάνω με διαφορά, όπως εδώ που είχε 7 και κάτι και πλην κάτι, εδώ κάνει, ο αριθμός είναι άγνωστος συν 3 και άγνωστος πλην 3, τους ονομάζει έτσι γιατί τώρα η διαφορά τους είναι 6, φεύγουν τα α. Όπως έφυγαν πάνω τα α, αλλά ήταν δεξιότερα του αριθμού, τώρα είναι αριστερότερα. Οπότε οι αριθμοί είναι ο α συν 3 και ο α πλην 3, το γινόμενο τους κάνει 16, οπότε είναι πάλι διαφορά τετραγώνων κλπ. Δεν κάνω τις πράξεις. Αλλά είναι ένας ωραίος τρόπος για τις δευτεροβάθμιες. Αυτό το χρησιμοποιεί σε έναν, εγώ νομίζω, αριστοτεχνικό τρόπο να λύσει δευτεροβάθμιες εξισώσεις. Και το κάνει και για ειδικές περιπτώσεις τριτοβάθμιων. Έχουμε να λύσουμε την 7 χ τετράγωνο συν 6 χ συν 1. Εμείς το 1 θα το φέρναμε από εδώ, είπαμε αυτό θα πηγαίνει από εκεί. Το πρώτο βήμα πολλαπλασιάζει επί 7, πολλαπλασιάζει επί το συντελεστή του χ τετράγωνο, το α που θα λέγαμε εμείς. Εάν πολλαπλασιάσει επί 7 γίνεται το εξής ενδιαφέρον. Αυτό θα γίνει 7χ όλο στο τετράγωνο. Εδώ έχουμε ένα 7χ και αυτό το 7χ μπορούμε να το ονομάσουμε νέα μεταβλητή, ψ. Οπότε έχω ψ τετράγωνο συν 6 ψ ίσον 7. Είναι πιο εύκολη η εξίσωσή μου, αλλά δεν είναι το πιο εύκολο μόνο το μυστικό του. Εδώ το γράφουμε σαν γινόμενο δύο αριθμών, είναι ψ επί ψ και 6. Και που είναι το μεγάλο μυστικό, αυτοί οι δύο αριθμοί
έχουν γινόμενο 7 και έχουν διαφορά 6. Είναι δύο αριθμοί με δοθέν γινόμενο και δοθήσα διαφορά. Ακριβώς το πρόβλημα που λύσαμε πιο πριν. Μόνο που εκεί το γινόμενο ήταν 16. Εντάξει. Δηλαδή, λύνω τώρα το πρόβλημα με τη μέθοδο που είπε. Εντάξει, θα ονομάσω τον αριθμό α συν 3 και α πλην 3 και λύνω τη δευτεροβάθμια χωρίς τον πρωτοβάθμιο όρο απευθείας τετραγωνική ρίζα του τελείου τετραγώνου. Εντάξει, πάρα πολύ ωραία μέθοδος. Ε, Σημαίνει όμως ότι ξέρει μαθηματικά ο Βαβυλώνιος. Και μάλιστα πολλές πινακίδες έχουν απίστευτα δύσκολες εξώσεις. Υπάρχουν και συστήματα και επειδή είναι όλα με συνταγές και χωρίς να σου λέει ποιον αριθμό πήρε και πώς σκέφτηκε, είναι δύσκολο να τις ακολουθήσεις. Εγώ τουλάχιστον δυσκολεύομαι. Αν δεν τα γράψω με σύγχρονα σύμβολα, δεν μπορώ να τον παρακολουθήσω. Είναι πολλά να συγκρατήσεις στο μυαλό σου. Και για τους Βαβυλώνιους αυτό ήταν σίγουρα ένα πρόβλημα και τεκμέρεται από το εξής. Έχουν βρεθεί πινακίδες που έχουν σειρά προβλημάτων να λύσεις εξισώσεις, ανιαρά, ας το πούμε μαθηματικά, μία εξίσωση, άλλη εξίσωση, άλλη εξίσωση, άλλη εξίσωση ή συστήματα ως προς χ και ψ, αν το πω με σύγχρονη γλώσσα. Εντάξει, πολύ πολύπλοκα συστήματα και έχει φροντίσει ο συγγραφέας σε όλα τα προβλήματα η λύση να είναι η ίδια. Χ τόσο, ψ τόσο. Ας πούμε, δεν θυμάμαι το νούμερο, χ5 ψ 6. Σε όλα. Σε όλα. Δηλαδή, γιατί σου τα βάζει και εσύ εκ των προτέρων ξέρεις τη σωστή απάντηση. Εσύ κάνει λοιπόν τις πράξεις, εάν δεν βρεις αυτό που ξέρεις ότι είναι απάντηση, έχεις κάνει λάθος. Πήγαινε από την αρχή. Δηλαδή, πρέπει και να σε διδάξει να μπορείς να τα συγκρατήσεις όλα αυτά στο μυαλό σου και φαντάζομαι με πολύ κόπο οι μαθητές τότε έπρεπε να μάθουν αν δεν βρεις τη σωστή απάντηση, άστα. Λοιπόν, ε, η άλλη ευράτους δεν τελειώνει εκεί που είπα, αλλά είναι τα κυριότερα στοιχεία. Δεν ανέφερα συστήματα, αλλά όπως είπα είναι πολύπλοκα καμιά φορά. Ας δούμε όμως λίγο από τη γεωμετρία τους, η οποία είναι ακόμα πιο σημαντική. Το ενδιαφέρον είναι ότι υπάρχει το Πυθαγόριο θεώρημα. Δηλαδή γνωρίζουν το Πυθαγόριο θεώρημα, μιλάμε τώρα από το 2000 ή 1800 π.Χ. Μπορεί να μην έχουν απόδειξη, δηλαδή εμείς το λέμε Πυθαγόριο θεώρημα. Καλά κάνουμε ή λάθος κάνουμε? Καλά κάνουμε, γιατί δεν έχουμε απόδειξη του Πυθαγορίου από τους αρχαίους Βαβυλωνίους. Κάποιο συλλογισμό σίγουρα έχουν, σίγουρα, διότι είναι μη τετριμένο το θεώρημα, από πού και ως που θα σκεφτείς το άθροισμα τετραγώνων των δύο κάνει το τρίτο, αλλά θα είχαν ένα πρακτικό τρόπο, δεν μπορεί να είναι αυστηρότατα μαθηματικός, διότι αποδεικνύεται ότι το Πυθαγόριο θεώρημα είναι ισοδύναμο με το αίτημα της παραλληλίας. Αιτήματα, αξιώματα και τέτοια δεν υπάρχουν στα βαβυλωνιακά μαθηματικά. Εκεί έρχεται η ελληνική συμβολή, τουλάχιστον τον φτιάχνει σωστό τον συλλογισμό για το Πυθαγόριο θεώρημα. Ένα πρακτικό και μπορεί να ήταν και λάθος στοιχείο, γίνεται επιστήμη στα ελληνικά μαθηματικά. Λοιπόν, τι λέει το πρόβλημα της σκάλας? Ξανά είναι συνταγές, δεν υπάρχει λέξη Πυθαγόριο θεώρημα ή το αντίστοιχο να πει ένα θεώρημα. Εντάξει. Απλώς το εφαρμόζει. Έχουμε μόνο τα νούμερα και τα βήματά του είναι αυτά εδώ και μετά θα κάνουμε την ερμηνεία. Αυτά εδώ είναι η σύγχρονη ερμηνεία, αυτά βλέπουμε που κάνει ο Βαβυλώνιος. Αυθαίρετα λέγοντας κάνε, συνταγή, όχι. Το πρόβλημα της σκάλας, λέει, έχουμε μία σκάλα που αν είναι όρθια έχει ύψος 30 μονάδες. Μετά του σουλάει 6 μέτρα προς τα κάτω, έρχεται σε μια θέση έτσι, πόση θα είναι η απόσταση της βάσης της σκάλας από τον τοίχο. Ένα ωραιότατο πρόβλημα. Και μας λέει, το 30 μείον 6 κάνει 24. Προφανώς έχει βρει τη διαφορά αυτών των δύο αριθμών που φέρνει. Μετά λέει το 30 επί τον εαυτό του κάνει 900. Το 24 επί τον εαυτό του κάνει τόσο. Μετά τα αφαιρεί, κάνει 324 και μετά λέει η πλευρά είναι 18. Παρατηρούμε ότι το 18 στο τετράγωνο κάνει 324. Εντάξει. Τι έκανε? Εμείς τι αντιλαμβανόμαστε ότι έχει κάνει? Πρώτα απ' όλα είναι όλα αυτά που λέει εδώ πέρα είναι σαν να λέει, επειδή ξέρουμε εμείς και το Πυθαγόριο θεώρημα,
ότι το χ τετράγωνο είναι 30 στο τετράγωνο μείον αυτό. Αυτό είναι το 30 μείον 6 το 24. Δηλαδή διαβάζουμε, πρέπει εμείς να πούμε, να σκεφτούμε ότι το χ τετράγωνο είναι υποτίμηση στο τετράγωνο μείον την άλλη κάθετο. Κάνουμε τις πράξεις, βρίσκουμε λοιπόν χ τετράγωνο στον 324, οπότε χ στον 18. Εντάξει, σίγουρα αυτά έχει στο μυαλό του. Βλέπουμε τα νούμερα είναι τα ίδια. Κάνει πάρα πολύ σωστά τα βήματα. Γνωρίζει το θεώρημα. Και δεν είναι η μόνη πινακίδα. Υπάρχουν 5-6 πινακίδες που γνωρίζω εγώ τουλάχιστον που έχουν το Πυθαγόριο θεώρημα μέσα τους. Μια τέτοια είναι τούτη εδώ. Πάρα πολύ ωραία πινακίδα. Την έχω μόνο σχεδιάσει. Έχω βάλει και τα νούμερα που φαίνονται με δική μας γραφή. Είναι λίγο σπασμένη και φθαρμένη. Αυτό βλέπουμε. Και εδώ η ερμηνεία. Τι κάνει. Έχει διάφορα νούμερα. Εδώ πέρα φαίνεται σαν να έχει ένα κύκλο, ένα τρίγωνο και φαίνεται και ισοσκελές. Έχει έναν αριθμό το 31 κάτι, το 8 κάτι, ένα 30 και η πρώτη παρατήρηση είναι ότι αν προσθέσουμε αυτά τα δύο νούμερα κάνει 40. Κάνουν 40. Είναι ας πούμε δύσκολα νούμερα αλλά έχουν ένα στρογγυλό νούμερο τέτοιο. Βλέπουμε 40 στο σχήμα. Αυτό η ερμηνεία θα μας το πει. Ναι, εάν αυτή την πάρουμε 50 όσο εκείνη, 50 αυτή, 30 ετούτη, 40 είναι τούτο το ύψος. Εντάξει, δηλαδή το ύψος αυτού του τριγώνου είναι 40. Αν αυτό εδώ το πούμε χ και το δούμε ως κέντρο του κύκλου, εντάξει, χ είναι αυτή, χ είναι και εκείνη. Οπότε αυτό το μήκος, το οποίο βγήκε 8,45, είναι το 40 πλην χ. Εάν εφαρμόσουμε το Πυθαγόριο θεώρημα εδώ πέρα για να βρούμε το χ, την ακτίνα του κύκλου στο τέλος, εντάξει, τι θα έχουμε. Το χ τετράγωνο υποτείνουσα είναι ετούτο το μήκος, 40 πλην χ στο τετράγωνο, συν το άλλο 30 στο τετράγωνο. Αυτοί εδώ, μάλιστα τα χ τετράγωνο φεύγουν. Είναι πρωτοβάθμια εξίσωση. Θα βρούμε 80 χ στον 2500, οπότε διαιρούμε, θα βρούμε 31 και 1 τέταρτο, δηλαδή είναι αυτό εδώ το νούμερο. Εντάξει, οπότε το MD είναι και η διαφορά τους. Είναι το 8 και 3 τέταρτα που είχε εκεί. Δηλαδή φαίνεται, δεν μας το λέει, αλλά είναι η ερμηνεία ασφαλώς, ότι από αυτά τα δεδομένα, δηλαδή το 30 που έχει ως βάση, μισό της βάσης, το 50 που έχει παραπάνω και άρα εσύ τεκμέρεις το 40, βρίσκει την ακτίνα του κύκλου. Εντάξει, ωραία μαθηματικά, ωραία γεωμετρία. Τώρα, ξέρανε λοιπόν το Πυθαγόριο θεώρημα. Και άρα ψάχναν και Πυθαγόριες τριάδες. Είδατε εδώ έχει μια πολύ ωραία, το προηγούμενο είχε το 3, 4, 5 επί 10, 30, 40, 50. Ξέρει μια Πυθαγόρια τριάδα και φτιάχνει ο μαθηματικός το πρόβλημα του έτσι ώστε να βγαίνουν και τα νούμερα ωραία. Αυτή εδώ η πινακίδα είναι μία από τις πιο σημαντικές. Είναι η Πλίμπτον 322, υπάρχει στο Κολούμπια, στο Πανεπιστήμιο του Κολούμπια, χρονολογείται στο 1800 π.Χ. Δεν μας λέει τι περιέχει, πάντως βλέπουμε νούμερα εμείς και μάλιστα δεν είναι και πλήρης. Έχει σπάσει εδώ και μάλιστα αυτός που τη βρήκε, την αγόρασε σε αρχαιοκαπηλεία, την είχε σπάσει. Αυτός φαίνεται και λίγο κόλλαούχο. Προσπαθούσε να τη κολλήσει, αλλά δεν υπάρχει το από εκεί κομμάτι. Έχει χαθεί. Εδώ όμως βλέπουμε πάρα πολλά νούμερα. Ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα είναι νούμερα. Και είναι γραμμένα με συστηματικό τρόπο. Υπάρχουν διάφορες ερμηνείες της Πλίμπτον, αλλά έχει επικρατήσει να λένε ότι έχει Πυθαγόριες τριάδες. Είναι μία ερμηνεία. Και ας μην είναι σωστή, δεν έχει σημασία. Πάντως είναι μία πινακίδα με νούμερα. Είναι με συστηματικό τρόπο. Σίγουρα ξέρουν Πυθαγόριες τριάδες. Εάν η Πλίμπτον έχει Πυθαγόριες τριάδες, είναι συζητήσιμο. Μερικοί λένε ότι όχι, είναι πίνακας αντιστρόφων και αυτή η θεωρία έχει τη λογική της. Και μάλιστα ίσως τα τελευταία χρόνια περισσότεροι κλείνουν να πούν ότι είναι πίνακας αντιστρόφων και όχι Πυθαγορίων τριάδων που ήταν η πρώτη ερμηνεία όταν ήταν παλιότερα. Ό,τι και να είναι, είναι μια πινακίδα με αριθμούς για κάποιο σκοπό. Εντάξει, δεν τους βάζεις έτσι τους αριθμούς, έκανε πολύ κόπο. Και μάλιστα είναι πάρα πολλές οι πράξεις και υπάρχουν και τυπογραφικά σφάλματα. Έχει μερικά που έχει μια σφήνα που είναι σαν τρίγωνο, την έβαλε έτσι. Δηλαδή έχει μελετηθεί πάρα πολύ η Πλίμπτον.
Για να δούμε κι άλλο ένα πρόβλημα από μία πινακίδα που εμένα με εντυπωσιάζει. Και για το περιεχόμενό του το γεωμετρικό και γιατί πρέπει να λύσει σύστημα το οποίο έχει τη φασαρία του. Και επειδή δεν έχει αλγεβρικό συμβολισμό, τα κάνει όλα με λόγια, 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 λόγια. Η πινακίδα αυτή βλέπουμε ότι έχει ένα τρίγωνο και αριθμούς και τα λόγια από κάτω. Εντάξει. Στο τέλος υπάρχει το εξής πρόβλημα. Δίνει ένα τρίγωνο που έχει βάση 30 και αυτό χωρίζεται με μια παράλληλη της βάσης σε δύο κομμάτια. Ένα τρίγωνο πάνω που έχει εμβαδόν, ας το πούμε, ένα και το άλλο εμβαδόν δύο, το τραπέζιο από κάτω, και μας δίνει ως δεδομένο η διαφορά αυτών των δύο εμβαδών είναι ένας δοθής αριθμός. Αυτές οι δύο πλευρές έχουν διαφορά ένα δοθέντα αριθμό και η βάση 30. Βρες τα υπόλοιπα στοιχεία. Πολύ ενδιαφέρον, γιατί δεν είναι και πρακτικό το πρόβλημα, είναι καθαρά μαθηματικό, δηλαδή δίνει δεδομένα τα οποία απασχολούν ένα μαθηματικό. Τα μαθηματικά λειτουργούν και ανακαλύπτονται καινούρια μαθηματικά. Το μεγαλύτερο κίνητρο, εκτός από τις εφαρμογές, αλλά ακόμα μεγαλύτερο, είναι η περιέργεια. Στα μαθηματικά αναρωτιέσαι για πράγματα τα οποία δεν έχουν εφαρμογές. Τα περισσότερα μαθηματικά δεν έχουν εφαρμογή ή δεν έχουν εφαρμογή όταν βγήκαν. Η εφαρμογή μπορεί να ήρθε, υπάρχουν παραδείγματα μαθηματικών σπουδαίων που εφαρμόστηκαν για πρώτη φορά 1500 χρόνια μετά την ανακάλυψή τους. Τέτοιες είναι οι εικονικές τομές. Και όταν διαβάζουμε τη λύση, δεν τολμώ να τη διαβάσω εδώ πέρα, αλλά όταν διαβάσουμε τη λύση, μέσα στη λύση βλέπουμε τα εξής στοιχεία. Ξαναλέω, με συνταγές, αλλά αυτό φαίνεται να κάνει και αυτό είναι το σωστό, γιατί εμείς για να καταλάβουμε το πρόβλημα το λύνουμε πρώτα μόνοι μας, όπως ξέρουμε, με την άλυβρα που μπορούμε, μετά να δούμε τι κάνει και ο ήλιος. Μέσα εμφανίζονται τα εξής στοιχεία. Εν δεύτερον γ επί 30 συν α μείον εν δεύτερον β επί α ίσον 420. Το αναγνωρίζουμε εδώ. Και πράγματι τι είναι αυτό? Είναι η διαφορά των εμβαδών. Τούτο είναι τραπέζιο, ύψος γ και βάση α και 30 είναι το εμβαδόν του τραπεζίου. Και το εν δεύτερον β επί α είναι το εμβαδόν 1. Εντάξει, σαφώς αυτό χρειάζεται. Δεν θέλει πολύ σοφία. Μετά έχουμε τη διαφορά β μείον γ είναι δεδομένα, και μετά έχει και άλλο ένα στοιχείο που εκπλήσει. Είναι το τρίγωνο το μικρό το επάνω και το μεγάλο είναι όμοια. Οπότε έχουμε η βάση αυτή προς τη βάση εκείνη είναι ίσο με ετούτο προς όλο αυτό το μήκος. Είναι β προς β συν γ. Έχει λοιπόν αυτό το σύστημα να λύσει, το οποίο το λύνει σωστά. Εντάξει. Χωρίς συμβολισμούς. Εγώ σίγουρα χωρίς συμβολισμούς δεν νομίζω θα κατάφερα. Εντάξει. Θα προσπαθούσα πάρα πολλές ώρες και αυτό και από την αρχή και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτή είναι μια εικόνα λοιπόν της γεωμετρίας των βαβυλωνικών μαθηματικών, συν άλλο ένα ενδιαφέρον στοιχείο. Το εξής πρόβλημα, η κυκλική πόλης. Μάλιστα η διατύπωση του προβλήματος είναι με πρακτικό τρόπο. Λέει, έχω μια κυκλική πόλη και άμα περπατήσω 5 μέτρα, 5 μονάδες πιο μακριά από την πόλη και κάνω έναν κύκλο συνέχεια σε απόσταση 5, δηλαδή το πλάτος αυτού του δακτυλιδίου έχει 5, τότε το δακτυλίδι αυτό έχει εμβαδόν τόσο. Εντάξει. Ποιες είναι οι δύο ακτίνες? Εντάξει, αν βρω τη μία, η άλλη είναι 5, διαφέρει 5. Εντάξει. Λοιπόν, και το λύνει, το λέω με σύγχρονα σύμβολα, αν R και R είναι οι δύο ακτίνες, το R μειον R κάνει 5 και π R τετράγωνο, δεν μπορούσα να το γράψω, εντάξει, είναι π επί R τετράγωνο μείον R τετράγωνο, το εμβαδόν, η διαφορά των εμβαδών κάνει 3,75. Τώρα, τούτο εδώ το κάνει διαφορά τετραγώνων, θα το γράφαμε εμείς με σύγχρονα δικά μας σύμβολα, π επί R μειον R επί R συν R ίσον 3,75. Το R μειον R το ξέρει, οπότε βγάζεις το π επί R συν R πόσο είναι. Τώρα, το π δεν γνωρίζει την τιμή του π, την ακριβή τιμή του π. Σε όλα τα βαβυλωνιακά κείμενα παίρνουν το π είτε ως 3, που είναι το συνηθέστερο, είτε 3 και 1/8. Και στα Αιγυπτιακά μαθηματικά είδαμε ότι παίρνουν το π χωρίς ερμηνεία τόσο.
Εντάξει. Και στην Παλαιά Διαθήκη υπάρχει το πι, σε ένα σημείο μιλάει για ένα κυκλικό καζάνι και άμα βάλουμε τα νούμερα που μας λέει η Παλαιά Διαθήκη, στο ναό του Σολομώντος απ' έξω το καζάνι είναι σαν να έχει πάρει πίσω 3. Εν πάση περιπτώσει, έχει λοιπόν μία προσέγγιση του εμβαδού του κύκλου, η σταθερά δεν είναι σωστή, κάνει τις πράξεις, από τα άρ πληρά άρ και άρ συν άρ βρίσκει τις ακτίνες πόσες είναι. Εντάξει. Ενδιαφέρον πρόβλημα. Και είναι και ας πούμε εξειδανικευμένο, δεν υπάρχει πόλη κυκλική ολόκληρη και το πλάτος να είναι 5 και να είναι τόσα τα δακτύλια, είναι καθαρά μαθηματικό το ενδιαφέρον για να ξέρει να μπορεί να κάνει τις πράξεις. Εντάξει. Εκεί λοιπόν είναι μια καλή σύνοψη, καλή εικόνα των βαβυλωνιακών μαθηματικών, αλλά ας κάνω και μια αποτίμηση. Εάν συγκρίνουμε τα βαβυλωνιακά με τα αιγυπτιακά που συναντήσαμε, βλέπουμε ότι είναι ασφαλώς ένα επίπεδο πιο πάνω. Εντάξει, τα αιγυπτιακά είναι πολύ πιο εύκολα, υποτυπώδη, ενδιαφέρονται και αυτά, έχουν κλάσματα, έχουν μέθοδος πολλαπλασιασμού, έχει το ενδιαφέρον. Τα βαβυλωνιακά είναι πολύ καλύτερα, πολύ πιο δύσκολα. Δεν εξελίχθηκαν όμως από τις παλαιότερες μέχρι τις νεότερες πινακίδες. Μιλάμε από το δεύτερη χιλιετηρίδα π.Χ. μέχρι το 450 π.Χ. Βλέπουν τα μαθηματικά είναι παρόμοια, δεν άλλαξαν ουσιαστικά και είναι όμως ενδιαφέροντα. Σίγουρα οι Έλληνες έχουν παραλάβει στοιχεία, ιδίως στην αστρονομία. Οι Έλληνες επισκέφθηκαν την Βαβυλώνα και έχουμε σαφή καταγραφή τέτοιων περιπτώσεων, αλλά και τον αριθμό 60, όπως μας λέει ο ύπαρχος, τον χρησιμοποιούσαν οι Βαβυλώνοι και υιοθέτησαν οι αρχαίοι Έλληνες. Ε, στην αστρονομία έχουμε και πίνακες παρατηρησιακής αστρονομίας, κρατούσαν τις εκλήψεις της σελήνης και του ηλίου για χιλιάδες χρόνια, είχαν κατάλογο και τους καταλόγους αυτούς τους έχουν χρησιμοποιήσει και ο Πτολεμαίος αναφέρεται για τον Τιμοχάρη που είχε δει τέτοιο κατάλογο και κάνει μερικές πράξεις ο ίδιος ο Πτολεμαίος με βάση τους βαβυλωνιακούς αστρονομικούς πίνακες. Η αστρονομία του Πτολεμαίου πολύ καλύτερη, διότι και ποια είναι η μεγάλη διαφορά. Όπως είπα, η βαβυλωνιακή αστρονομία ήταν παρατηρησιακή, δηλαδή απλώς βλέπαν τον ουρανό και κατέγραφαν. Η ελληνική αστρονομία ήταν επιστημονική, κάνεις θεωρία κίνησης, γράφεις εξισώσεις και μπορείς να προβλέψεις τις θέσεις των πλανητών ή των εκλήψεων και το καθεξής. Το ίδιο και τα μαθηματικά, άλλο τα πρακτικά μαθηματικά των ΜΕΝ και άλλο τα ισχυρά θεωρητικά μαθηματικά των αρχαίων Ελλήνων. Αυτά για τους Βαβυλώνιους. Την επόμενη φορά θα μπούμε σε ελληνικά μαθηματικά.